τελευταίο 1,5 χρόνο έγιναν πολλές αλλαγές στη ζωή μας λόγω της πανδημίας του κορονοϊού. Τον τελευταίο καιρό έχουμε αρχίσει να επιστρέφουμε στην κανονικότητα, αλλά ακόμα τα πράγματα είναι αρκετά δύσκολα. Πολλοί άνθρωποι εξακολουθούν να βασίζονται σε εργαλεία τηλεδιάσκεψης για να διατηρούν επαφή με τους συναδέλφους, την οικογένεια και τους φίλους τους. Η τηλεδιάσκεψη είναι ο όρος ομπρέλα που περιλαμβάνει τους τρόπους που επιτρέπουν την επικοινωνία 2 ή περισσότερων ατόμων ηλεκτρονικά. Πραγματοποιείται κυρίως μέσω μιας κλήσης ήχου ή βίντεο. Στις μέρες μας, τα εργαλεία τηλεδιάσκεψης που επιτρέπουν βίντεο κλήσεις είναι τα πιο δημοφιλή. Μία βίντεο τηλεδιάσκεψη συνδυάζει ήχο και βίντεο. Αυτού του είδους η τηλεδιάσκεψη επιτρέπει στους συμμετέχοντες να βλέπουν ο ένας τον άλλον, επιτρέποντάς τους να επικοινωνήσουν σαν να βρίσκονται κοντά, πρόσωπο με πρόσωπο. Όλον αυτόν τον καιρό, αυτά τα εργαλεία επέτρεψαν σε πολλές επιχειρήσεις να συνεχίσουν κανονικά να λειτουργούν. Οι εργαζόμενοι μπορούσαν να επικοινωνούν με τους συναδέλφους και τους πελάτες τους. Ας δούμε μερικές από τις καλύτερες εφαρμογές video conferencing που κυκλοφορούν. Το Zoom έγινε μία από τις πιο γνωστές εφαρμογές τηλεδιάσκεψης κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Στην πραγματικότητα, το όνομά του έχει συνδεθεί άρρηκτα με τα video meetings. Δημιουργήθηκε από την Zoom Video Communications και πριν την πανδημία η εταιρεία πρότεινε το Zoom κυρίως για εταιρική χρήση, αλλά διαθέτει επίσης μια δωρεάν βασική έκδοση για απλούς χρήστες. Στην αρχή είχαν διαπιστωθεί διάφορα προβλήματα με την εφαρμογή που αφορούσαν κυρίως το απόρριτο και την ασφάλεια. Αργότερα η εταιρεία κυκλοφόρησε διάφορες ενημερώσεις για την αντιμετώπιση αυτών των ζητημάτων. Η δωρεάν έκδοση του Zoom επιτρέπει σε έως και 100 χρήστες να συμμετάσχουν σε ένα video meeting. Ωστόσο, όταν επικοινωνούν περισσότερα από 2 άτομα, υπάρχει ένα όριο 40 λεπτών για τις κλήσεις, κάτι που μπορεί να είναι αρκετά περιοριστικό. Οι χρήστες μπορούν να αναβαθμίσουν την εφαρμογή επιλέγοντας ένα Zoom Plan επιπληρωμή. Το κορυφαίο Zoom Plan επιτρέπει την ταυτόχρονη επικοινωνία 1.000 χρηστών για meetings που μπορούν να διαρκούν πάνω από 30 ώρες. Μπορούν να προβληθούν έως και 49 άτομα σε μία οθόνη επιτραπέζιου ή φορητού υπολογιστή ταυτόχρονα, έως 4 άτομα ανά οθόνη σε κινητά τηλέφωνα iPhone και Android και έως 16 άτομα ανά οθόνη σε iPad. Η εφαρμογή παρέχει υψηλής ποιότητας βίντεο και ηχητικές κλήσεις, επιτρέπει κοινή χρήση οθόνης και ανταλλαγή άμεσων μηνυμάτων, ενώ διαθέτει και πολλά άλλα χαρακτηριστικά. Το Zoom είναι συμβατό με Windows, macOS, iOS, Android, Chrome OS και Linux και είναι εξαιρετικά εύκολο στη χρήση. Οι συμμετέχοντες δεν χρειάζεται να κατεβάσουν την εφαρμογή εάν χρησιμοποιούν το Google Chrome ή το Firefox. Μπορούν να κάνουν κλικ σε ένα σύνδεσμο και να εγγραφούν από το πρόγραμμα περιήγησης. Ωστόσο, πρέπει να γίνει λήψη της εφαρμογής σε tablet computers και Android και iOS συσκευές. Το Skype είναι άλλη μια εφαρμογή που ειδικεύεται στην παροχή υπηρεσιών τηλεδιάσκεψης, βιντεοκλήσεων και φωνητικών κλήσεων. Υποστηρίζει επίσης αποστολή μηνυμάτων, μεταφορά αρχείων, κλήσεις προς σταθερά και κινητά τηλέφωνα, κοινή χρήση φωτογραφιών και βίντεο, κοινή χρήση οθόνης για επαγγελματικές παρουσιάσεις και άλλες δυνατότητες. Το Skype διατίθεται σε διάφορες desktop, mobile και video game console πλατφόρμες. Συγκεκριμένα, είναι διαθέσιμο σε Windows, macOS, Linux, Android, iOS, Windows Phone, HoloLens, Xbox One, Xbox Series. Κυκλοφόρησε για πρώτη φορά τον Αύγουστο του 2003 και από το 2011 ανήκει στη Microsoft. Είναι διαθέσιμο σε 108 γλώσσες. Οι εγγεγραμμένοι χρήστες του Skype διαθέτουν ένα μοναδικό Skype ID. Στις τηλεδιασκέψεις μπορούν να συμμετάσχουν έως και 50 άτομα με ένα χρονικό όριο 4 ωρών. Το Skype μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί σε ένα πρόγραμμα περιήγησης, το οποίο είναι ιδανικό για συνομιλία με άτομα χωρίς την εγκατάσταση της εφαρμογής. Μπορείτε απλώς να τους προσκαλέσετε να συμμετάσχουν χρησιμοποιώντας τη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σας. Το Microsoft Teams είναι άλλη μια δημοφιλής πλατφόρμα επικοινωνίας που αναπτύχθηκε από τη Microsoft ως μέρος της οικογένειας προϊόντων Microsoft 365. Ενώ η εφαρμογή επικεντρώνεται κυρίως σε επιχειρηματική χρήση, η Microsoft αποκάλυψε και μια δωρεάν έκδοση για απλούς χρήστες, η οποία επιτρέπει σε οποιονδήποτε να συνομιλήσει και να πραγματοποιήσει βίντεο κλήσεις, να αποθηκεύσει αρχεία και άλλα. Ωστόσο, οι χρήστες θα πρέπει να δημιουργήσουν ένα Microsoft account για να το χρησιμοποιήσουν. Η εφαρμογή αντικαθιστά άλλες business messaging και collaboration πλατφόρμες της Microsoft, όπως το Skype for Business και το Microsoft Classroom. Κατά τη διάρκεια της πανδημίας COVID-19, το Teams έγινε ακόμη πιο δημοφιλές.
η Microsoft ανακοίνωσε το Teams σε μια εκδήλωση στη Νέα Υόρκη και ξεκίνησε την υπηρεσία παγκοσμίως στις 14 Μαρτίου 2017. Η εφαρμογή είναι διαθέσιμη σε Windows, Linux, macOS, iOS, Android, Web, υποστηρίζει 45 γλώσσες και επιτρέπει απλές αλλά και ομαδικές συνομιλίες. Κατά τη διάρκεια της πανδημίας, η Microsoft προχώρησε σε επέκταση του αριθμού συμμετοχόντων ανά meeting από 100 σε 300, ενώ έχει επεκτείνει και το χρονικό όριο από 60 λεπτά σε 24 ώρες. Οι διαχειριστές μπορούν επίσης να οργανώσουν διαδικτυακά σεμινάρια και μεγάλες συναντήσεις με έως και 10.000 συμμετέχοντες. Το πλήρες integration με το Microsoft 365 σημαίνει ότι οι κλήσεις μπορούν να προγραμματιστούν εύκολα και να μοιραστούν προσκλήσεις μεταξύ των χρηστών του οργανισμού, ενώ εξωτερικοί επισκέπτες μπορούν επίσης να συμμετάσχουν από το πρόγραμμα περιήγησής τους χωρίς να πραγματοποιήσουν λήψη της εφαρμογής. Το Microsoft Teams παρέχει επίσης το πλήρες φάσμα των δυνατοτήτων που αναμένονται από έναν κορυφαίο πάροχο λογισμικού τηλεδιάσκεψης, όπως κοινή χρήση οθόνης και εγγραφή κλήσεων, live captions, τεχνολογία θαμπόματος φόντου και αποστολή μηνυμάτων. Επόμενο είναι το Google Meet, άλλη μια εφαρμογή που προσφέρει έναν πολύ απλό και αποτελεσματικό τρόπο συνομιλίας μέσω βίντεο με συναδέλφους, φίλους και συγγενείς. Προϋπόθεση για τη συμμετοχή σε ένα Google Meet meeting είναι η κατοχή ενός Google account. Αναπτύχθηκε ειδικά για επιχειρηματικές ανάγκες και μπορεί να εξυπηρετήσει μεγάλο αριθμό χρηστών ταυτόχρονα. Ως βελτιωμένη έκδοση του τυπικού Google Hangouts, το Google Meet διευκολύνει τη συνεργασία με εξωτερικούς πελάτες. Αυτό το κάνει αρχικά παρέχοντας μια web app εμπειρία, πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχει λογισμικό για λήψη. Έπειτα παρέχει ένα dedicated dial-in number, το οποίο επιτρέπει σε εργαζομένους on the go να μπορούν να συμμετάσχουν στα meetings. Ένα άλλο βασικό πλεονέκτημα είναι ότι οι χρήστες βρίσκονται μέσα στην πλατφόρμα του Google Workspace, επομένως είναι εύκολο να χρησιμοποιούν δεδομένα από άλλες εφαρμογές, ιδίως από το Google Calendar. Διατίθεται ως Web App, Android App και iOS App. Περιλαμβάνει διάφορα χαρακτηριστικά όπως κρυπτογράφηση κλήσεων, φίλτρο ακύρωσης εξωτερικού θορύβου, λειτουργία χαμηλού φωτισμού για βιντεοκλήσεις, κοινή χρήση οθόνης για παρουσίαση εγγράφων, υπολογιστικών φύλων παρουσιάσεων και άλλα. Τελευταία κορυφαία εφαρμογή είναι το WebEx, μια εφαρμογή τηλεδιάσκεψης που υπάρχει από τη δεκαετία του 1990. Αποκτήθηκε από την Cisco το 2007. Το Cisco WebEx Meetings είναι κυρίως γνωστό ως επιχειρηματική εφαρμογή και συνεχίζει να επικεντρώνεται στην εξυπηρέτηση εταιριών, έχει όμως και μια αρκετά καλή δωρεάν έκδοση, κατάλληλη για απλούς χρήστες. Κατά τη διάρκεια της πανδημίας, η εταιρεία αποφάσισε να διευρύνει τις δυνατότητες της freemium έκδοσης, επιτρέποντας τη συμμετοχή 100 ατόμων σε ένα meeting, το οποίο μπορεί να διαρκεί έως και 50 λεπτά. Επίσης, διαθέτει χαρακτηριστικά όπως κοινή χρήση οθόνης και private chat rooms. Όταν ο χρήστης κάνει εγγραφή για να δημιουργήσει λογαριασμό, του εκχωρείται μια προσωπική διεύθυνση URL, την οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει για τη διαχείριση όλων των συσκέψεων, τον προγραμματισμό βίντεο διασκέψεων και την πρόσβαση σε αρχεία που έχουν αποθηκευτεί. Όσον αφορά στη διεξαγωγή μιας σύσκεψης βίντεο, υπάρχει επιλογή ανάμεσα στο WebEx Meetings App ή στο site, αν και θα μπορούσε να υποστηριχθεί ότι τα desktop apps προσφέρουν καλύτερη εμπειρία. Υπάρχουν επίσης διαθέσιμες εφαρμογές για κινητά. Το δωρεάν πακέτο περιλαμβάνει 1 GB αποθήκευση στο cloud, απεριόριστες βίντεο κλήσεις και τη δυνατότητα εγγραφής των κλήσεων. Αυτές ήταν μερικές από τις καλύτερες εφαρμογές τηλεδιάσκεψης που προσφέρουν δυνατότητα βίντεο κλήσεων. Δεδομένου ότι δεν έχουμε ξεμπερδέψει πλήρως με τον κορονοϊό, η επιλογή μιας τέτοιας εφαρμογής είναι ιδανική λύση για την επικοινωνία και την επαφή με φίλους και συνεργάτες.